Γεια σας παιδιά, Jordan εδώ και σήμερα αρχίζει η σειρά επεισόδιο 1, επιβίωση ενός γύφτου. Πάμε να παίξουμε. Λοιπόν, να παίξω offline τώρα γιατί για κάποιο λόγο δεν πιάνει ίντερνετ, δεν το χρειαζόμαστε. Όπως βλέπετε διάγραψα το Jordan. Αυτή είναι βλεπτικός, μη δίνετε σημασία, είναι με κάτι φίλους μου που τους έχω και με τα ξαδέρφια μου. Εδώ. Λοιπόν. Survival. Πού είναι το ένα, όχι το ένα, το τέτοιο. Αυτό. Ένα. Αυτό δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Αυτό, όπως βλέπετε, βρήκα τρόπο για να έχω τέτοιο. Εδώ. Βρήκα τρόπο με την κάμερα για να δείχνει πιο καλά. Έχει διάφορες ρυθμίσεις εδώ. Πήγα, βρήκα μια ρύθμιση, όπως βλέπετε, θα καταλάβετε κι εσείς. Την έχω στήσει αυτή τη φορά πιο καλά. Η επόμενη φορά εντάξει ήταν λίγο fake το βίντεο, ούτως ή άλλως δεν μας νοιάζει. Έτσι θέλαμε ούτως ή άλλως να γνωριστούμε. Να είναι λίγο fail η κατάσταση, δεν πειράζει. Εδώ είναι πάρα πολύ καλά. Είναι σαν να κάνω record την οθόνη. Με τρόπο βλέπετε εδώ, όλα είναι τέλεια. Λοιπόν, αρχίζουμε. Κόβουμε πολύ γρήγορα ξυλό. Το φέρνουμε στο ξυλό. Επίσης να δείτε γιατί τώρα μας επιβίωσε ενός γύφτου, κοιτάξτε. Εντάξει, θα μου πείτε αυτός είναι ο Castaway. Ένας επεισόδας, κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Από το Castaway Project κιόλας, από κάπου εκεί ένα skin είναι. Που κάνουν και Καρπούζης και ο Τονάκη και αυτή. Και ο Σκιούρος ποια άλλη είναι. Λοιπόν, πηγαίνετε τσεκάρετε τα κανάλια τους. Θα τα έχω και στο description. Τώρα πάμε. Κόψουμε ξύλο. Ναι, και τι θα έλεγα, αυτός μοιάζει με γύφτος. Ναι, πραγματικά μοιάζει με γύφτος, τώρα τι να λέμε. Εμάς δεν μας νοιάζει που είναι επιζώντας, μας μοιάζει με γύφτος. Αφού είναι, μας μοιάζει με γύφτος, σημαίνει ότι είναι γύφτος. Εντάξει, τώρα έκανα κοτσάμα πραγματικά, τώρα δεν έγινε να παίρνω σπηλιές. Πάω καλύτερα να κόψω κι άλλο ξύλο. Ναι, γιατί λέω να κόψω ξύλο γιατί θέλω εγώ να κάνω και τα όπλα μας πριν βραδιάσει για να πάμε να πάρουμε και λίγο τροφή έτσι να έχουμε για το βράδυ. Να μην πεινάσουμε κιόλας. Εντάξει, κοιτάξτε, λογικό είναι να... Και δηλαδή είναι ζητούμενο να μου βγει και λίγο fail η σειρά. Γιατί δεν είναι τόσο εύκολο. Πάμε ωραία, τώρα πάμε 3 λεπτά. Σκεφτόμουν να την ονομάσω η επιβίωση ενός νουμπά. Αλλά το έκανα για δύο λόγους. Γιατί στο Minecraft Simulation 3 ο ένας λόγος είναι ότι δεν είμαι και νουμπάς. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι το έχουν χρησιμοποιήσει το όνομα για σειρά πάρα πολλοί Έλληνες, YouTuber και ο Ninja Giga Assassin. Που και αυτού το κανάλι θα το έχω στο description, πάτε να το κάνετε subscribe, κάνει πάρα πολύ ωραία και αστεία βίντεο. Και το έχω χρησιμοποιήσει και ο Στρατούλης Army, όπου και αυτόν θα τον έχω στο description πραγματικά. Και πάρα πολλοί άλλοι. Να πάτε να τους κάνετε όλους το subscribe, ξεδιπλώνετε πολλά κανάλια παίζοντας αυτή τη σειρά. Βέβαια για να λέμε την αλήθεια, ίσα ίσα αυτοί πρέπει να με διαφημίζουν και όχι εγώ. Γιατί αυτή είναι γνωστή. Άρα λίγο αυτό το δέντρο και θα το κάνω wood. Κοιτάξτε τώρα εδώ πώς θα κάνω. Η παιδιά είναι πάρα πολύ καλά, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή εντάξει, είναι αρκετά ικανοποιητικό. Εντάξει, δεν έχει chest. Βασικά και δεν το παίρνω, μου μοιάζει. Γιατί θα ξαναφτιάξουμε ένα άλλο δικό μας. Πρέπει να μαζέψουμε πέτρα. Εντάξει, τι ώρα είναι.
Είναι 8:22. Αυτό το επεισόδιο να ξέρετε θα είναι πάρα πολύ μικρό, γιατί σε λίγο θα πρέπει να φύγω κι εγώ. Είναι αργά το βράδυ. Αργά το βράδυ, εντάξει, αργά το βράδυ είναι. Αργά το απόγευμα, πλησιάζει βράδυ. 8:30 και σε λίγο θα φύγω. Το επεισόδιο θα είναι 1/4, κάπου εκεί, δεν θα είναι πολύ. Αυτή τη στιγμή εντωμεταξύ φορτίζει και το βίντεο με το τέτοιο, με το πρώτο βίντεο που σας είχα υποσχεθεί. Τελικά δεν θα ήρθε το βίντεο έκπληξη και το βίντεο κομικού περιεχομένου και που σας είχα, όχι που σας είχα υποσχεθεί, που ήταν και καλά η έκπληξη. Αυτό δεν τέλος πάντων. Λοιπόν μετά, απλά τώρα την ίδια μέρα το κάνω επειδή κάθομαι εδώ, καλοκαίρι, ξέρεις, βαριέσαι. Κάθομαι εδώ, κάνω το βίντεο, λοιπόν, κάνω βίντεο. Είναι αρκετά ικανοποιητικός ο αριθμός. Το πολύ ξέρεις τι είναι να κάνω, να το κλείσω και να το συνεχίσω άλλο το βίντεο. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα, πάμε και κάνουμε κι άλλο μου γουστάρουμε. Οπότε, σας το επεισόδιο να μην βρίσω. Εντάξει, βέβαια δεν είναι καλό και για να βρίζεις. Δεν ξέρω γιατί σπατώ χιόνι τώρα. Κι άλλη έρημος. Και μια μικρή κούφια σπηλιά μάλλον. Δεν ξέρω τι μπορεί να είναι. Δεν παίρνω πολύ μεγάλη έρημος, όπως και την προηγούμενη φορά. Ναι, έχει villager. Χωριό villager, μακάρι να έχει blacksmith. Λοιπόν, γρήγορα πάω να σκοτώσω στα παλιογούρουνα. Όχι, του μου φτιάξε κάτι, απλά πεινάω. Λοιπόν, 2, αλλά και εσύ πώς θα μας δώσει. Εσύ μου φαίνεσαι παχουλικό, ναι, θα μας δώσει 3 μάλλον. 2. Εσύ θα μας δώσεις 3. Είσαι καλό παιδί εσύ. Fuck, ναι, είναι καλό παιδί. Μας έδωσε, όχι, ζήμος έδωσε καλό παιδί. Τι λέγει λίγο, μπερδεύτηκα. Σπατός μας νοιάζει. Με αρκετή τροφή, αφήστε που έχουν πόσο καρότα και οι villagers. Ωχ, από ό,τι είδα υπάρχει ένας ναός. Όχι, μπερδεύτηκα. Δεν ξέρω, νομίζω υπάρχει ναός, δεν ξέρω. Ελπίζω να υπάρχει ναός. Blacksmith, πού είσαι blacksmith? Blacksmith, δεν νομίζω να είναι blacksmith. Τέλος πάντων. Πάει ο ζόμπι, χτυπάει την πόρτα. Τον villagers, αλλά δεν με νοιάζει γιατί τώρα. Blacksmith! Ναι, blacksmith! Fuck yeah! Είπα δεν θα βρίσω, αλλά δεν γίνεται να με βρίσω πραγματικά. Blacksmith. What the fuck, πραγματικά, ούτε ένα diamond. Και δεν σε έχει κι άλλο blacksmith λογικά. Αλλά δεν πειράζει, αλλά δεν το παίρνω το chest. Βάζουμε αυτό, ψήσου. Από ό,τι καταλάβετε θα κρατήσω τα τέτοια. Diamond, όχι τα diamonds, τι λέω. Τα irons. Μακάρι ένα diamond, παιδιά, δηλαδή 3 diamonds θα με είχαν σώσει αυτή τη στιγμή. Όχι το πρόβλημα, αλλά εντάξει ήταν πάρα πολύ χρήσιμο. Ωραία, τραβάμε ένα 9 λεπτό, πλησιάζουμε τα 10. Και άλλο 5 λεπτό και κλείνω, εννοείται. Επειδή εγώ βαριά να πατάω. Sorry, villager. What the fuck, φίλε! Βασικά, για να λέω την αλήθεια, είμαι λίγο μπας στα θέματα και τέτοιο. Πατάτες. Είμαι λίγο μπας στα θέματα του blacksmith, δηλαδή πρέπει να πάω να το ξερευνώ στο χωριό. Ξέρω εγώ ξάδερφός μου παίζει περισσότερο από μένα και βλέπει περισσότερο, παρακολουθεί περισσότερο Minecraft από ότι εγώ.
τα ξέρεις, δηλαδή ξέρεις, βλέπω μακριά ένα χωριό, καταλαβαίνει, λέει blacksmith εκεί. Εγώ είμαι λίγο, εντάξει, λίγο νουμπάς, δεν πειράζει, μια χαρά είμαι κι εγώ. Δεν μπορεί να πει ότι είμαι για χάλια. Στο βάλω αυτό γιατί τα ξέρω να μαζέψω. Ο Τσόλος το τρώνε και από μόνο τους, δηλαδή άμα θα το κλείσω, θα γίνει refill στα chest, θα μπει καινούριο blacksmith, θα δω να το βάλω. Εντάξει, να βάλω. Όλα οργανωμένα σήμερα. Πουκινάω τέλος πάντων. Πουκινάω. Και να μπορώ να φτάσει λίγο πρώτα. Και θα κάνω κάτι που δεν νομίζω να το κάνουν και πολύ. Στα δείχνω μετά. Έλα πατάτα, έλα πατάτα. Έχω αρκετή πατάτα και θα πάρω κι άλλη. Ωραία. Μα γι' αυτό είναι χωριό τέλει, γιατί αυτό το χωριό σας είναι καταπληκτικό, γιατί εκτός από blacksmith που σου δίνει ωραία δώρα, έχει και, πώς το λένε, έχει και τέτοιον, και τις φάρμες αυτές, όχι φάρμες, εντάξει, αυτά τα χωράφια που έχουν πράγματα που σου δίνουν αρκετή τροφή πραγματικά και ειδικά τα καρότα, έχει πάρα πολλά καρότα. Εξαιρετικά δεν έχει τόσο πολλά. Βασικά όχι δεν έχει τόσο πολλά, τόσο έχει περίπου. Δεν ξέρω να μην έχει περισσότερο. Και εντάξει, τώρα θα πάμε να πάρουμε και την τροφή μας, το κρέα μας, ναι. Νυχτώνει και νυχτώνει. Δεν ξέρω αν έχω το χώρο, άμα μένω για λίγο στο χωριό, θα δω τι θα γίνει. Villagers, μπείτε στα σπιτάκια σας γιατί σας περιμένει ένα σκληρό βράδυ. Σκληρό. Αυτό κάποιος νομίζω ακούστηκε, δεν ξέρω. Πάντως το είπα με την έννοια που νομίζετε. Κάποιοι δηλαδή από εσάς. Επίσης από ό,τι είδα δεν ακούω τόσο δυνατά η φωνή, γιατί εντάξει εγώ δεν είμαι τόσο κοντά στην οθόνη, στην κάμερα, αλλά εντάξει είμαι δηλαδή σε απόσταση όχι του μισού μέτρου, 20-15 με 20 εκατοστά μη σας πω. Δεν είμαι σε μεγάλη απόσταση, προσπαθώ δηλαδή, είμαι πολύ κοντά. Που είμαι στο blacksmith, όχι πρέπει να λίγο να κάνω κάτι. Αυτά για το πρωί θα έχουν γίνει, καταλάβετε ότι τα πήρα αυτά. Τσακ τσακ, τσουπ, ωραία. Πάμε τώρα. Φακ, τι έχει εδώ, αυτό εδώ, δεν έχει εδώ. Πάμε την άλλη. Blacksmith motherfuckers. Επίσης, έκανα βλακεία που δεν πήγα να κάνω πρώτα. Έχω 28, θα φτιάξω αρκετά ψωμιά. Στο λίγο καροτάκι. Fuck, fuck, fuck. Fuck. Fuck, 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 fuck. Ω, ναι, έφτασε το 15 λεπτό που λέγαμε. Που λέγαμε εγώ εδώ. Fuck, κι άλλη μάγισσα. Κι άλλη witch. Μία είναι η λύση.
Γιατί δεν ξέρω με πιάνει δηλαδή τη Witch. Είδαν οι μάγες εκεί ξαφνικά, με πιάσε σοκ. Λέω, πού ήρθε αυτό τώρα. Ναι. Λοιπόν, θα μείνω έτσι, fuck. Θα μείνω έτσι για το βράδυ. Ακούστηκε έτσι. Fuck. Fuck. Τι βλακία έκανα που πήγα σπηλιά ρε, Λοιπόν, έκανα κουτσάνα μεγάλη. Το ξέρετε και εσείς. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αν πάρω τα πράγματά μου και επιστρέφουμε την επόμενη φορά. Και τα λέμε!